από αυτά τα 4 χρόνια που λέτε, τα 2 ήταν κορονοϊός με κλειστή την οικονομία. Τότε μπορούσατε να φτιάξετε τον ΟΣΕ. Όχι. Τότε που ήταν όλα κλειστά, μπορούσατε να φτιάξετε τον ΟΣΕ. Το αντίθετο ισχύει. Δεν μπορούσατε. Το αντίθετο, γιατί ήταν κλειστή η οικονομία, δεν γινόταν καμία παραγγελία και δεν ερχόταν ούτε βίδα στην Ελλάδα και σε όλες τις χώρες. Πάλι ο κορονοϊός. Άρα λοιπόν. Πάλι κάποιος άλλος. Βρε παιδιά, κάνετε σαν να μην έκλεισε η οικονομία 2 χρόνια η παγκόσμια. Σταμάτησαν να παράγουν, δεν βρίσκανε μπουλο αυτά, βίδες. Αυτή η τεράστια ξηρασία, η ανομβρία, έχει δημιουργήσει ειδικές συνθήκες για τις μέγα πυρκαγιές. Την προηγούμενη εβδομάδα καιγόταν όλη η κεντρική Ισπανία, οι φωτιές μπήκαν μέσα στο Τολέδο. Αυτές οι μέγα πυρκαγιές έχουν μια τρομερά δική τους συμπεριφορά. Δηλαδή έχουν μια συμπεριφορά περίεργη. Είναι ξεκάθαρο ότι πρόκειται για κλιματική αλλαγή, η οποία επιβαρύνεται. Χτες ανακοινώθηκε ότι είχε, λέει, ρεκόρ χειμερία ζέστη στην Ανταρκτική, στο πιο ψυχρό μέρος του κόσμου. Είναι πυρκαγιές από την Κίνα ως τον Καναδά. Από τον Καναδά περνάνε οι φωτιές στα σύνορα και πάνε στις Ηνωμένες Πολιτείες. Στις μέγα πυρκαγιές το βασικό ποιο είναι? Να σωθούν οι ανθρώπινες ζωές. Καταρχήν, έχουμε βγάλει πυρομετεωρολόγους εδώ και 2 μέρες που μας λένε ότι δεν πρόκειται για μέγα πυρκαγιά. Είναι μια πυρκαγιά που διήρκησε μόλις 1,5 μέρα. Δεν πρόκειται για μέγα πυρκαγιά. Δεν ξέρω αν είναι μέγα, δεν είπα εγώ ότι είναι μέγα. Τώρα, αν κάποιος που είναι πολύ ειδικός τη λέει μέγα και εγώ τη λέω μικρομέγα, αυτό δεν παίζει ρόλο. Εγώ τη θεωρώ μέγα. Δεν πρέπει όμως να ξεχνάμε ότι τότε δεν πολεμήσαμε γενικά και αόριστα. Οι πρόγονοί μας πολέμησαν το φασισμό και τον ναζισμό που εμπεριείχε και την έννοια του ρατσισμού. Τώρα είναι το μεταναστευτικό. Βρίσκουν πάντα αυτές οι ιδεολογίες ένα αφήγημα. Αν δεν υπήρχε το μεταναστευτικό, έπρεπε να το εφεύρουν. Τι θα λέγανε? Αυτό είναι βέβαια, κυρία Βουλτεψής, επίσης σε επίπεδο πολιτικής. Λέω λοιπόν το εξής. Πάω τώρα για να πάμε και στο επιχειρησιακό. Γιατί αυτό που βλέπουμε στη Ρόδο. Κοιτάξτε, πάω στο πρακτικό. Απλώς το έθεσα για να μην ξεχνάμε ότι πολεμήσαμε τον ναζισμό και τον φασισμό. Δεν πολεμήσαμε οποιονδήποτε μπήκε μέσα έτσι για να πάρει τη χώρα μας.